Όπα, γεια σου Παπάκο, γεια σου ξυπόλυτη οικογένεια. Όπα, ρε μανούλα μου. Όπα. Γεια σου Παπάκο μου, γεια σου Παπάκο μου, γεια σου πατέρα μου. Όπα μωρέ. Ρε να χαρώ εγώ ξυπόλυτη οικογένεια. Όπα. Ίδρωσα από το χορό μανούλα μου. Ίδρωσα από το χορό και όχι από το φαΐ. Παπάκο πεινάω. Φάε. Δεν έχει ψωμί. Δεν έχει ψωμί. Ρε την περασμένη εβδομάδα δεν σας έφερα ένα ψωμί, το φάγατε όλο. Το έφερες στον ύπνο σου. Ποιον ύπνο μου μωρέ το έφερα? Στον ξύπνο μου το έφερα. Εμείς πεινάμε. Να φάτε. Δεν έχει. Να μη φάτε, να κάνετε δίαιτα. Όλο δίαιτα μας λες να κάνουμε παπά μου. Δεν πειράζει, κάντε τρίαιτα να αλλάξουμε τη μόδα. Άιντε τραβάτε μέσα να πάνε να φάτε την κομπόσα σας. Τα κρεμμύδια τα φάγαμε. Βρε, άιντε μέσα από εκεί που να ξέρει ο κόσμος την κομπόσες τρώμε. Μαρτυριάριδες. Άρε μανούλα μου. Τι πείνα είναι αυτή που έχουμε ρε παιδιά. Το στομάχι μας οικογενειακός μουρμουρίζει σαν χαλασμένο αυτοκίνητο. Να έπεσε και ο καπέλος. Και δεν παίρνει και μπρος το χρυσούζικο. Ρε μανούλα μου. Λοιπόν, εσείς σήμερα αγαπημένα μου παιδιά καθίσατε να διασκεδάσετε με την αφεντομουτσουνάρα μου και τον πειρατή. Ωραία, τι έχει να γίνει. Θα ξεποδαριαστούμε στο γλέντι. Καθίσατε, θα φάμε. Θα πιούμε, ωραία μανούλα, και νηστική θα κοιμηθούμε. Χαντζαϊβάτη, καλημέρα. Καλημέρα σας εφέντη μου Ταχύρ, σας προσκυνώ και σας καλημερίζω ο καημένος. Σήκω πάνω βρε παιδί μου Χαντζαϊβάτη, εμείς είμαστε φίλοι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ αρχοντά μου, έτσι που με τιμάτε με τη φιλία σας τον καημένο. Χαντζαϊβάτη. Τι γίνεται όμως, σας βλέπω λίγο αγχωμένο και μάλιστα ήμουνα στο Σαράι τώρα για καμιά δουλειά και έβλεπα πολύ κινητικότητα μέσα. Χαντζαϊβάτη, κακό μεγάλο και έννοια μεγάλη έχει βρει τον μπασά μας. Τι συμβαίνει αρχοντά μου? Όπως ξέρεις, αυτός ο μαύρος, ο κουρσάρος, ο μαύρος πειρατής απειλεί να κλέψει τη Βεζιροπούλα και ζητάει λίτρα. Πω, τι μου λέτε αρχοντά μου? Χαντζαϊβάτη, και ο παζάς μας δεν μπορεί να ησυχάσει καθόλου. Είναι δύσκολη η κατάσταση για όλους μας μες στο Σαράι, δεν ξέρουμε τι να κάνουμε. Πω, και τι θα κάνετε? Δεν ξέρω, ο παζάς έχει βάλει όλη τη φρουρά να είναι σε επιφυλακή, μην τυχόν έρθει ανά πάσα ώρα και στιγμή ο μαύρος κουρσάρος και δεν ξέρουμε τι να κάνουμε. Πω, αρχοντά μου, πω. Τι να κάνουμε? Να προσέχετε, αρχοντά μου, να προσέχετε. Καμιά δουλειά για μένα σήμερα? Χαντζαϊβάτη, δεν βλέπεις τι ανακατοσούρα υπάρχει, τι αναστάτωση μεγάλη. Πέρασε το απόγευμα, κάτι θα σου έχω Χαντζαϊβάτη, επειδή είσαι φίλος μου και σ' αγαπώ πολύ. Αχ, σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ πολύ, σας ευχαριστώ, αρχοντά. Σήκω πάνω, βρε παιδί μου, σου είπα. Θα με θεωρείς φίλος. Μάλιστα. Στο καλό, αρχοντά μου, στο καλό πολύ χρονεμένε μου, στο καλό δοξασμένε μου, στο καλό που ο Θεός να μου κόβει μέρες και να σας δίνει χρόνια. Στο καλό. Και τώρα μέχρι το απόγευμα τη δουλειά να βρεις να κάνεις. Μα είδες παιδί μου, θέλει λέει να το κορίτσι να το κλέψει αυτός ο πειρατής. Πανά θεμάτων για το κεφάλι το δικό μου βρέθηκε να είναι αυτός και δεν μου δίνει δουλειά τώρα. Είναι αναστατωμένη βλέπεις. Τι να πει κανείς. Ο Καραγκιόζης έρχεται. Ωραία να είχα 1 και 2 και 3 και 4 ψωμιά. Τι τραγουδάει τρομάρα του. Αμάν, τρομάρα να ζούρδι βρε. Ρε μάνα που με γέννησες, γιατί δεν μου το είπες.
πως έχει ο κόσμος βάσανα, τα μακαρόνια τρύπες. Τρομάρα να σου έρθει μωρέ, που και μου σπάσες τα δόντια. Θα κάνεις οικονομία, δεν θα τρως χατζατζάρι. Έχουμε κρίση άλλωστε. Τι κρίση, τρομάρα σου. Κρίση, χατζατζάρι, θα με πιάσει εμένα καμιά κρίση, καμιά ώρα και θα μπω μέσα σε ένα μαγέρικο και θα τα αρχίσω να τα φάω όλα. Και μετά τους πω βαράτε να ξεχρεώσουμε, να πατσίσουμε. Τρομάρα σου από εκεί πέρα. Τι κάνεις Καραγκιόζη μου, τι να κάνω ρε χατζατζάρι. Ψάχνω να βρω καμιά δουλειά να ταΐσω το καραγκιοζέικο. Πεινάμε όλοι οικογενειακός χατζατζάρι. Έχουμε γίνει χοροδία πειναλέονος. Για το μέγαρο της νηστικής είμαστε. Αχ, χάσε Καραγκιόζη. Και εγώ πέρασα τώρα από το Σαράι. Ναι. Και μου είπανε για να περάσω το απόγευμα για καμιά δουλειά, γιατί τώρα είναι αναστατωμένοι. Είναι συναχωμένοι. Αρρωστήσαν, αφήσαν τα παράθυρα ανοιχτά, κρυώσανε. Ποια λες, ρε, τι λες, ρε. Τι μου λες τότε, ρε χατζατζάρι. Παιδί μου είναι αναστατωμένοι. Τους βρήκε με κακό μεγάλο. Μα πήρανε και παπαγάλο. Ποιο παπαγάλο, βρε τρομάρα, να σου έρθει. Ο μαύρος, ο κουρσάρος, ο μαύρος, ο πειρατής. Ναι, τι είναι αυτός ο εφοπλιστής. Ποιος εφοπλιστής, ρε, ο πειρατής που είναι στο καράβι. Είναι εφοπλιστής, καράβι είπα κι εγώ. Του σώπα. Μια λέγε. Πά σου παιδί μου λέγε και λέγε. Θέλει να κλέψει τη Βεζιροπούλα. Και τι να την κάνει την κατσικούλα, μωρέ. Βρε, θέλει να ζητήσει λίτρα. Τι λίτρα, νερό. Τι νερό, βρε τρομάρα σου. Ξέρω εγώ, μήπως θέλει κανένα μπουκάλι νερό. Όχι, παιδί μου, λεφτά θέλει. Ωραία, με τέτοια κρίση λεφτά ζητάει αυτός. Έτσι είναι, Καραγκιόζη μου, φαίνεται τον έπιασε η κρίση. Δεν μπορεί να πειρατέψει, να κουρσέψει στη θάλασσα και βγήκε στη στεριά ο Χρυσούζης. Δεν ξέρω τι είναι, Καραγκιόζη μου. Πάντως, στο Σαράι όλο είναι αναστατωμένο. Τρέχουν από εδώ, τρέχουν από εκεί, τρέχουν από εδώ, τρέχουν από εκεί και τρέχουν από εδώ, τρέχουν και από εκεί. Πάψε, παιδί μου, με το από εδώ και από εκεί. Θα μου σπάσει τα δόντια. Πού, είχε κουκούτσι μέσα. Ποιο, να αυτό που φτύσες. Πάψε, μωρέ, τρομάρα σου. Τέλος πάντων, Καραγκιόζη, μόλις βρω καμιά δουλειά θα έρθω να σε πάρω να δουλέψουμε. Ναι, άντε ρε χατζατζάρι. Λοιπόν, άιντε αν δύο, αν να σου βγουν τα μάτια, και τα δύο, τρομάρα να σου έρθει. Και τώρα, τι δουλειά να βρεις να κάνεις. Που η οικογένεια ζητάει ψωμί και ψωμί δεν έχουμε να δώσουμε εμείς. Καραγκιόζη, όχι η γυναίκα μου, το καμάρι μου. Αχ, την βλέπετε κόσμε. Πριν παντρευτούμε μιλούσα εγώ, άκουγε αυτή. Παντρευτήκαμε, μιλάει αυτή, μας ακούει όλη η γειτονιά. Καραγκιόζη, τι είναι ρε αγνέκα, δεν θα πάω να δουλέψεις. Θα πάω. Μα τα παιδιά πεινάνε. Να φάνε. Δεν έχει ψωμί. Δεν έχει ψωμί. Δεν έχει. Ή τότε να μην φάνε ρε γυναίκα. Τι να κάνω ρε παιδιά. Ψάχνω να βρω δουλειά ρε αγνέκα, μου βρήκα και το χατζατζάρι. Δουλειά δεν έχει. Τι να κάνουμε, να πάω να δουλέψει σήμερα. Σήμερα να πάω αύριο. Τι αύριο να πας, αύριο να πάω. Να πας αύριο. Ναι, αλλά αύριο θα έχουμε απεργία. Τι απεργία, να πας μεθαύριο. Μεθαύριο θα έχω ρεπό. Τι ρεπό, όλα τέτοια λες. Γυναίκα, κάνε ένα καφέ να πιούμε εκεί πέρα. Τι καφέ να κάνω, δεν έχει καφέ. Τέλειωσε εκεί η ζάχαρη. Βράσε νερό να πιούμε. Άντα από εκεί πέρα, όλο γκρινιάζεις. Τι να κάνω, άμα και εγώ δεν θέλω να πάω να δουλέψω να φάμε όλη η οικογένεια. Πού να δουλειά να κάνω. Αμπάκο, τι είναι ρε, πεινάω, φάει. Δεν έχει, μην τρως, φύγε από εδώ κι εσύ. Φύγε από εδώ λιβαλτή είστε μωρέ. Άρε μανούλα, μόνο ο ύπνος είναι η γιατριά μου. Θα πέσω μωρέ να κοιμηθώ, να ξεχάσω την πείνα μου και την ξελιγωσά μου. Έτσι εδώ, να δω και κάνα όνειρο τι γίνομαι, πασάς λέγε έσω, για μια μέρα παιδί μου. Μια μέρα να με κάνουνε πασά να φάω κακομοίρης, να ταΐσω και την οικογένεια, να φάμε, άρα και να χαλέ μια σκάφη μακαρόνια. Ωραία, να ρίξω μια βουτιά μέσα, να πάω, μακαρονοσκασμένος να πάω. Άρα ζωή είναι αυτή η ζωήτσα μου, να πάρω οργή να πάρει, να πάρω ένα ρεμπίστροφο, να ρίξω μια από εκεί, να πάνε τα μυαλά από εδώ. Αλλά αίματα, δεν μπορώ τα αίματα. Να πάω να πνιγώ στη θάλασσα. Τι να πνιγώ, πως έχουν βρωμίσει στη θάλασσα, χολέρα θα πάθω. Να εδώ θα πάθω, θα πέσω να κοιμηθώ. Δεν καλά, όχι ωραίο. Μανούλα, εδώ είναι και ωραία βρωμάντζα. Εδώ.
Αχ, βοήθεια, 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 σώστε με, βοήθεια, σώστε με, γλιτώστε με. Τι είναι κοπέλα μου, αχ, σε παρακαλώ, βοήθησέ με, άνθρωπέ μου. Τι σημαίνει, κυρά μου? Αχ, με κυνηγάει ο πειρατής, ο μαύρος, ο κουρσάρος με κυνηγάει, θέλει να με κλέψει. Τι λες, μωρέ, που θα σε κλέψει? Σοβαρά? Ναι, βοήθησέ με, σε παρακαλώ. Πού να σε βοηθήσω, κοπέλα μου? Έχει κυριεύσει το σαράι, έχει μπει, με ψάχνει, με κυνηγάει. Σε παρακαλώ, βοήθησέ με. Να σε βοηθήσω. Πώς σε λένε, κοπέλα μου, εσένα? Εμένα με λένε Χαριέ. Έλα εδώ, κύρα Χαΐρευτη. Έλα εδώ μέσα. Έλα μέσα στην παράγκα. Καραγκιόζη, τι είναι εδώ που έφερες? Σου φέρα μια γοργόνα. Ωραία, μανούλα μου, για κρύφτην εκεί. Κρύφτηνα γιατί. Ωραία, μανούλα μου, έρχονται οι πειρατές. Ωραία, έρχονται οι πειρατές. Κάτσε να κρυφτώ εγώ από εδώ. Ωραία, μανούλα μου. Την είδα, εδώ μπήκε σε αυτή την παράγκα. Μη στεναχωριέσαι, καπετάνιο, θα την πιάσουμε και θα την πάρουμε στο καράβι μας. Εδώ να χτυπήσω την πόρτα, τώρα να δεις τι έχει να γίνει. Ποιος? Εγώ. Κι εγώ είμαι εγώ, τι θες να κάνω? Άνοιξε, άνοιξε. Τι να ανοίξω, μωρέ? Να πας να σε εξετάσει γιατρός και να ξανάρθεις. Άνοιξε, βρε, είπα. Βρε, τούβλο σπίτι χωρίς πόρτες και παράθυρα. Εγώ να κλείσω δεν μπορώ τόσα χρόνια. Πώς θες εσύ να ανοίξω, μωρέ? Ή ανοίγεις ή θα σου βάλω φωτιά να σε κάψω ζωντανό. Ποιο θα κάψεις, μωρέ? Ποιος είναι? Για βάστα εδώ. Πω, του βουλώσανε το μάτι. Χαίρετε, αντιχαίρετε. Θέλω το κορίτσι. Ποιο θέλεις? Το κορίτσι. Και εγώ πού να το βρω το κορίτσι? Εγώ δεν έχω κορίτσι, 3 γιους έχω. Βρε, ακούς τι σου λέω? Ακούς τι σου λέει, ασχήμομούτρη? Ορίστε, μίλησε ο μορφομούτρης. Τι είναι, ρε παιδιά, τι συμβαίνει? Θα μας δώσεις το κορίτσι ή αλλιώς θα σου κάψω το σπίτι. Θα μου κάψεις το σπίτι, θα σου δώσω μπουνιά στη μύτη, θα σου πάω στην πιατοθήκη. Πάρτε δρόμο από εδώ, ρε. Βρε, ακούσα, λέω, ρε, πάρτε δρόμο από εδώ και οι δύο. Πιάσουνε, ρε, μανούλα, με πιάσουνε. Πρέπει να βρούμε τρόπο. Ναι, άφησά με, καπετάνιο, εγώ θα το κανονίσω το θέμα. Κάτσε από εκεί. Τώρα θα δεις εσύ. Άνοιξε. Άνοιξε. Ωραία, με αυτούς εύκολα άκρη δεν θα βγάλω. Κολλητήρι, παρόν παπάκο, δώ μου το ψηλό καπέλο. Το έχει πάρει ο σκύλος και παίζει τερματοτύφλακας. Ή τερματοφύλακας, μωρέ, παίζει ο σκύλος με το καπέλο. Δώ μου το δω. Δώ μου το δω. Φέρ' το δω. Τώρα δεις τι έχω να κάνω. Θα ανοίξεις επιτέλους. Τώρα. Που είσαι, Μανώλη, Αποστόλη, Βαγγέλη, Τάσο, Μάκη, τα Κισούλα. Το κανόνι στην πόρτα να τους σκοτώσουμε. Ποιο κανόνι, λέει? Το κανόνι και μπούμα! Ωραία, μανούλα μου. Γρήγορα. Αχ, μπράβο, με σώζεις, είσαι σωτήρας μου. Δεν με λένε Σωτήρη, Καραγκιόζη με λένε εμένα. Ωραία, να πάλι έρχονται χρυσούζιδες. Τώρα θέλει να ξεφύγω. Αυτόν πρέπει να πιάσουμε. Αυτόν. Κρύψου εσύ πίσω από την παράγκα του να τον πιάσουμε. Θα τον πιάσουμε, θα τον γδάρω εγώ ίδιος να μάθει να με κοροϊδεύει εμένα, ναι. Βγες έξω. Βγες έξω. Ποιος είναι? Τι σημαίνει, ρε? Φύγε από εδώ, ρε. Φύγε από εδώ, μη σου πατήσω το πόδι και βάζεις και στάλο ξυλάκι. Μετά και πηγαίνεις τίκι, σαν να φοράς σακούνια. Έλα εδώ, βρε, αφήσέ με κάτω. Έλα εδώ. Παιδιά, μην τραβάτε, ρε, παιδιά. Μην τραβάτε, παιδιά, μου σκίσε τη γραβάτα, ρε, παιδιά. Αφού δεν φοράς γραβάτα. Άμα φορούσα, δεν την έσκιζες, μωρέ. Μην τραβάτε, ρε, παιδιά. Μην τραβάτε, ρε, παιδιά. Μην τραβάτε, ρε, παιδιά. Κούκου, αέρα. Μας εξέφυγε. Καπετάνιο. Θα ανεβώ πάνω στα κεραμίδια να πηδήξω να τον πιάσουμε.
Έβγα έξω, μωρέ. Τι έγινε εδώ? Βρήκε άνθρωπο να πιάσει κορόιδο τώρα. Θα σε πιάσω, πιάσε με. Άι, στην οργή σου από εκεί πέρα. Πρέπει να βρούμε τρόπο να τον πιάσουμε. Πώς θα γίνει? Τι να κάνουμε, καπετάνιο? Αυτός είναι σκληρό καρύδι. Άφησε τον σε μένα. Δώ μου άλλη μια ευκαιρία να τον πιάσω. Τελευταία σου ευκαιρία. Σε πιάσω εγώ εσένα, σχημομούτρη. Τι γίνεται? Να τον. Κολλητήρι, παρόν μπαμπάκο, κοπρίτη, μυρικόκο. Τι είναι μπαμπάκο, τι είναι μπαμπάκο? Γρήγορα το σκηνή της μπουγάδας, παιδιά μου, να τον πιάσουμε, να τον εδέσουμε τον πειράτη τον έναν. Θα βγεις? Θα βγω. Βγες επιτέλους, βγήκα επιτέλους. Αφήσέ με, θα βγάλω το πιστόλι. Βρέα στον Αποστόλη, έλα εδώ. Γρήγορα, παιδιά μου, ωραία, έλα τον μπαμπάκο, δεν δέσουμε, μπαμπάκο, δέσε τον καλά, παιδιά μου. Μπράβο, εκεί δέσε τον. 1-0. Ώρα του είναι και του αλουνού τώρα. Τώρα να δεις, θα σε κάνω και σένα, ναι, με το να το ποδάρι. Τώρα να σε φτιάσω εγώ. Θέλετε το κορίτσι του κόσμου εκεί πέρα. Τι έγινε? Πού είναι ο άλλος? Έχει γούστο. Θα τον πιάσανε ή δίλιασε και έφυγε? Ωραία, θα του πάρω το κεφάλι άμα δίλιασε. Εσύ από μέσα! Έλα! Μου μιλάς εσύ από έξω! Έλα γρήγορα εδώ! Τι? Έλα γρήγορα εδώ! Τι θέλεις, μωρέ? Τι θέλεις, μωρέ? Τι συμβαίνει? Γιατί κάνεις τόση φασαρία? Μου ξυπνήσει την οικογένεια και τους έχω πει 500 παραμύθια να κοιμηθούνε και 45 ανέκδοτα. Θέλω το κορίτσι. Μα ποιο κορίτσι? Δεν έχω κορίτσι, άνθρωπέ μου. Θέλω την κόρη του Πασά. Είδα ότι κρύβεται εδώ μέσα. Α, το είδες, Ναι, αφού το είδες, να στην δώσω. Άκου να σου πω, όμως ντρέπεται, μωρέ. Κι αυτή σε θέλει, αλλά σε ντρέπεται. Αλήθεια, να σε θάψω. Και πώς θα γίνει? Την αγαπώ. Λοιπόν, άκου να, θα κανονίσω εγώ το πάρεις το κορίτσι και εγώ κουμπάρος. Βεβαίως εσύ κουμπάρος. Ωραία. Κλείς τα μάτια σου να στη φέρω να σου δώσει το φιλί της αγάπης. Ναι. Άιντε. Περίμενε. Περιμένω. Κλείς τα μάτια σου όμως. Ένα έχω. Κλείσω αυτό το ένα, Παναθεμάσαι. Τα κλείσες? Ναι. Περίμενα να σου φέρω να φιλήσεις στην ύφη. Αχά ρε. Αχά ρε. Αχά ρε. Είσαι έτοιμος να δώσεις το φιλί της αγάπης? Ναι. Ναι. Πανέτοιμος είμαι τώρα. Αγαπημένη μου. Αγαπημένη μου. Το γαϊδούρι! Το γαϊδούρι με κλωτσάει, το γαϊδούρι! Μη χοροπηδάς, Γρουσούζι! Ωραία, πέσαμε παρέα, έλα μέσα, Γρουσούζι! Άντε, έλα να σου πετάξω και τα ρύζια τώρα, Γρουσούζι! Θα του πάρω το κεφάλι, θα τον σκοτώσω, με έχει κάνει ρεζίλι! Έλα έξω αμέσως! Έλα, βρε, άιντε, φεύγα από εδώ, στάσου, βρε, άιντε, φεύγα από εδώ πέρα, Χρυσούζη, Πανάθεμάσαι. Βρε, θα τον πιάσουμε κι αυτόν. Γρήγορα, παιδιά μου, ξανά το σκηνή της μπουγάδας όσο περίσσεψε να τους δέσουμε. Ναι, μπαμπάκο, να τους εδέσουμε. Δεν θα μου ξεφύγεις αυτή τη φορά. Θα σε πιάσω. Εδώ, ξέρω ότι μου βγαίνεις από εδώ, από τα κεραμίδια σου λοιπόν, Από εδώ θα βγω και θα σε πιάσω κι εγώ. Γρήγορα, μικρέ, βγες και πιάσανε. Στάσου, γρήγορα, παιδιά μου, ορμάτε πάνω του, ορμάτε. Άντε, μπαμπάκο, ωραία, μανούλα μου κι εγώ, σταματήστε, ωραία, πιάσε το να το δέσουμε. Έλα εδώ, πιάσε, παιδιά, πιάσε, κολλητήρια μου, ωραία, έλα εδώ, μη, σταμάτα. Ελάτε εδώ, γρουσούζιδες, ελάτε εδώ, τσαναμπέτιδες. Έλα εδώ, δέστε τον, παιδιά μου. Μη με δένεις σφιχτά. Τι θα σε δέσω, χαλαρά? Στην οργή σου από εκεί πέρα. Με ίδρωσε ο Χρυσούζης. Εδώ να ξαπλώσω κι εγώ τώρα. Πω ίδρωσα. Φιέβγαρε, ήλιο να στεγνώσω λίγο. Έχει και δροσά εδώ. Ήξα,
Μου χαλάσανε τον ύπνο. Ναι, ο άντρας μου είναι ο Καραγκιόζης που σε έσωσε, κοβρίτσι μου, εσένα. Ο άντρας σου λοιπόν και εσύ και όλη η οικογένειά σας πλέον θα είστε προστατευόμενοι του Σεραγιού. Ό,τι ζητήσετε θα σας το κάνουμε. Πείνα σκληρά, δίψα σκληρά, τύχη παναθεμάσαι. Φράγκο, γιατί δεν φαίνεσαι, δεκάρα δεν με θυμάσαι. Είστε φτωχοί, φτωχοί είμαστε, πολύ φτωχοί. Από Πασάς να γινόμουν βεζίρης και από βεζίρης να γινόμουν εμμύρης και από εμμύρης κακομύρης. Πασάς θα γίνει ο άντρας σου, μην ανησυχείτε. Αχ, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κοπέλα μου. Μια στιγμή, μια στιγμή. Πάρτε και αυτά τα λεφτά που κρατώ επάνω μου. Σας ευχαριστώ, κυρά μου, σε ευχαριστώ. Από ψαράς και φουκαράς να γινόμουν Πασάς. Από φουκαράς να γινόμουν Πασάς. Πασάς λοιπόν θα γίνεις. Θα γίνεις Πασάς. Έχασα το παιδί μου το πήρε ο πειρατής. Παιδί μου, μπαμπά μου, παιδί μου, μπαμπά μου. Αν με κρατάς στα χέρια σου αυτή τη στιγμή, το χρωστάς σε αυτόν τον άνθρωπο εδώ. Σε αυτόν. Από φουκαράς να γινόμουν Πασάς. Και από Πασάς και πάλι φουκαράς. Αυτόν τον άνθρωπο, ναι. Μπαμπά μου, θέλω να τον εκάνεις Πασά. Πασά, παιδί μου, δεν μπορώ. Όμως θα τον πάρουμε να τον ντύσουμε στα χρυσά, να έρθει μέσα στο σαράι να τον ντύσουμε όλοι μαζί. Είναι ο σωτήρας του παιδιού μου, πέρασε μέσα, κόρη μου. Από φουκαράς να γινόμουν Πασάς. Τι κακό έχει γίνει με τον πειρατή εκεί πέρα. Από φουκαράς να γινόμουν Πασάς. Τι λες βρε σηκωπάνω βρε. Τι με ξύπνησες ρε Χατζάρη. Τι με ξύπνησες μωρέ Χρυσούζη. Και έχασα το όνειρο που γινόμουν Πασάς. Τι Πασάς ρε. Αφού έσωσα το κορίτσι του Πασά λέει. Εσύ, ναι, από τον πειρατή, έδιωξα τους πειρατές και έσωσα το κορίτσι του Πασά και με κάνανε Πασά και μένανε. Τι λέει βρε. Καραγκιόζη, αυτά μόνο στον ύπνο σου συμβαίνουν. Στον ύπνο μου, τι όνειρο ωραίο ήταν και εσύ με ξύπνησε και έχασα το όνειρο ρε Χατζάρη. Αχ, εσύ, εγώ τι έκανα εγώ. Τι έκανα εγώ και η κυρά μου. Εσύ είσαι ο σωτήρας μου. Όχι, δεν με λένε σωτήρη, Καραγκιόζη με λένε εμένα. Εσύ είσαι ο σωτήρας μου να έρθεις μέσα με την οικογένειά σου στο σαράι αφού με έσωσες από τους πειρατές. Να σε καλά άνθρωπέ μου. Τι έκανες βρε. Έσωσες το κορίτσι του Πασά. Αυτή είναι κυνηγάγανε, αυτή είναι έσωσα. Καραγκιόζη μου, θα αφήσεις γεια στη φτώχεια τώρα, αδερφούλη μου. Να αφήσω γεια στη φτώχεια, ρε Χατζάρη. Καραγκιόζη, τώρα βρε, που θα γίνεις εκεί του Σεραγίου άνθρωπος, να με βάλεις και εμένα σε κάμια θέση, να με βάλεις και εμένα σε κάμια θέση, κάμια δουλίτσα, βρε παιδί μου. Να σε βάλω εγώ, ρε Χατζάρη, σε καλή θέση. Τι θέση, Καραγκιόζη μου. Να έρχεσαι κάθε πρωί μου γαργαλιά στα ποδάρια να γελάω. Τώρα να σου έρθει. Και τώρα Καραγκιόζη μου, τώρα Χατζάρη μου, θα γλεντήσουμε με ένα χορό. Θα πάμε στο σαράι να γλεντήσουμε όλοι μαζί. Αβάντε μανέστρο, ένα καλαματιανό. Όπα. Γλέντια. Γεια σου Καραγκιόζη μου, γεια σου Χατζάρη Μαλαγάνα. Μανούλα μου. Λοιπόν, κυρίες μου, κύριοι και παιδιά, για αυτό το μουτσουνάρα μου με τον πειρατή τελείωσε. Γεια σας, γεια σας.